Καλώς ήρθατε στο Ντουμπάι. Τι λέει, δεν ξεκινάει. Και να ξεκινήσουμε το test drive. Ξεκινάει προσωμείο. Λοιπόν, βγαίνουμε στο δρόμο. Σου είπα να ετοιμαστείς για απογείωση, δεν νοούσα. Ναι, αλλά εντάξει δεν περίμενες ρε με την μία παρέμβαση, δεν σκοτωθούμε. Θα είναι επιτυχημένη η οδήγηση άμα σου φύγει το κινητό από τα χέρια μας με τον gimbal. Είχα πάει να το πάθω μια φορά έτσι. Από επιτάχυνση. Έπεσε το κινητό μέσα στα μάξι, αλλά άμα το κρατούσε φίλε λίγο πιο δεξιά, θα είχε πέσει έξω το παράθυρο. Είναι αυτό που κατάλαβες μόλις τώρα.